παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βιντεάκι και σήμερα θα βαθμολογήσουμε λίγο την καινούργια σεζόν που βγήκε και θα παίξουμε μαζί πάλι ξανά με τον Θάνο Μέση 10. Λοιπόν, πάμε να δούμε πρώτα τον Battle Pass. Πολύ ωραίο Battle Pass. Ωραίο είναι. Δεν λέω. Για να δούμε τι skins έχει αυτό το Battle Pass. Βλέπω τη Sandy απευθείας όμως. Είναι πάρα πολύ ωραίο skin. Για να το δοκιμάσουμε. Έχει και καινούργια εικόνα όταν μπαίνεις. Πολύ ωραία. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε λοιπόν. Πλάκα κάνεις, είναι τέλεια. Για να δούμε τι είναι δική της. Ωρε φίλε. Πάρτο. Αλλά η Sandy, σαν παίχτρια, δεν μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι, μεν κάνει πολύ damage, αλλά μου θυμίζει κάτι, πώς να το πω, κάπως αυτός που μετάει, Sam μου θυμίζει. Ωραίο σκηνάκι, δεν λέω. Αυτό ήταν. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν έχει βγει κάποιο καινούριο event. Έχει βγει το Paint Brawl. Θα παίξουμε αυτό. Paint Brawl. Από Brawlers έχει βγει κανένας καινούριος. Λοιπόν, ναι, 42 στο 82 λέει. Ποιος βγήκε? Κάποιος βγήκε ρε παιδιά. Δεν είναι ο Clancy. Αυτόν έχουμε. Βγήκε καινούριος παίκτης. Γιατί λέει 42 στο 82. Τέλος πάντων. Καλούμε το Θάνο. Έφυγε. Για να δούμε. Μπήκε ο Θάνος. Περιμένετε να πάρουμε και αυτό εδώ. Έχουν βγάλει καινούργια skins στο Gold. Δεν τα έχω αυτά. Τέλος πάντων. Πάμε. Paint Brawl. Ναι, που είπαμε Paint Brawl. Ο Gold πετάει μπογιές. Οπότε είναι δικός. Πάμε να παίξουμε την καινούργια πίστα. Όπως ξανά, 5 ματσάκια. Τι είναι αυτό, για να δούμε. Κατάλαβα. Και εμείς τώρα πρέπει να το στυπάμε εκεί την μπάλα. Μπράβο ρε Θάνο. Κατάλαβα, δεν πρέπει να κάνουμε τέλειο. Πάμε, θα δούμε. Πάρ' του στο τέτοιο. Όχι ρε φίλε. Έξω τα ποτά ρε φράγκα. Σούτα από τα μπει. Όχι φίλε. Πήρε Edgar. Γιατί το έκανες αυτό Edgar? Είναι 55 και εμείς είμαστε 61 παιδιά. Είναι πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Πήρε, το λέω, πήρε. Μη μας πετύχει, ωραία δεν τους πέτυχε όλους. Πάρ' το. Τρέχουμε. Τρέχουμε. Έχω hyper rate. Γιατί είμαι slow motion. Παίρνω hyper rate. Κάνω τα πάντα σαν pyre rate. Τι λέω, τέλος πάντων. Νομίζω χάσαμε. Ναι, και είχαμε με πολύ καλούς. Καλά λογικό είναι πρώτο μάτς. Αυτά εδώ δεν τα καλύπτω. Χάσαμε. Πάμε από το μπας και το κόψω τη φόρα. Μη με πετύχεις, χάσαμε. Δεν θέλω να το ξαναπαίξω αυτό το μάτι. Δεν μ' άρεσε καθόλου όμως. Νομίζω. Πριν είπα πως μου άρεσε γιατί είναι καλά. Εντάξει, θα παίξουμε άλλο. Αυτό ήταν το πρώτο ματάκι όμως. Λοιπόν, θα πάρω Νάνι. Προτιμώ αυτό το Νάνι. Εσείς ποιο προτιμάτε? Like αυτό το Νάνι και like αυτό το Νάνι και subscribe αυτό το Νάνι. Πάμε. Ωραία. Είναι πολύ ωραία η εικόνα.
βλέπω, Μπίμπι βλέπω, Σάντι βλέπω, Χάνκ βλέπω. Νιόνι. Ελάτε εδώ ρε Μπροκ. Πού είναι ο Μπροκ? Θα χάσαμε τον Μπροκ. Πάλι κάνουμε κύκλους. Κάναμε. Έλα ρε Θάνο. Ω ναι. Μία. Όχι. Αυτό ήταν το δεύτερο μας. Γιατί τα έχουμε πάει τόσο κατά. Τραβάνω το παιδί, τώρα έχω σοβαρευτεί. Έχω σοβαρευτεί σου λέω. Θα βάλω αυτό. Τώρα θα βάλω αυτά. Τραβάζω στο 1800 damage περιχείρητες πέλμα. Οκ. Δηλαδή είναι λίγη. Και ρίξω τους κάτους, θα πάει ο καθένας από 1800 damage. Δεν είναι λίγο σπασμένο. Σπασμένο, καρισπασμένο. Πάμε. Τσακ. Κόλλησε. Θα να κάνουμε κύκλους. Έλα, κάνουμε κύκλους. Θάνο. Έτσι πάει. Και κάντε μια εγγραφή. Ξέχασα να το πω. Στον Θανάση Super Games, δηλαδή σε μένα. Και στον Μέση Θάνο 10. Να το θυμόσαστε. Είναι πολύ βασικό. Είναι αυτό. Λοιπόν, έχουμε περίμενε. Πέταμε και μην με ξαναπάρεις. Τι έπαι τώρα? Πάω παρελώνω το σκοτεινό. Πήγαινε πάρε τα αυτά. Κάτσε με δική σου. Με κυνηγάνε όλοι. Όχι, πρίμο. Θα μείνεις εκεί που είσαι. Τι τους έκανα, τι έγινε? Χτύπα τον, έτσι πέρα. Πάρ' τα όλα. Ό,τι έχει εκεί πέρα. Ό,τι έχει και δεν έχει. Έτσι μπράβο. Τι τους έκανα τη Τζέσι? Όχι, Θάνο. Περίμενε, μη βιάζεσαι. Δεν μου αρέσει να βιάζεσαι. Βιάστηκες και χάσεις την ειδική σου. Πάρ' τα. Δεν κάθια δεν το πέτυχα. 3 φορές το κάνω. Ρε φίλε, κούρασε. Μια πλάκα κάναμε ρε πρίμο. Μια πλάκα. Ένα τρόπο πάλι. Μια πλάκα κάναμε ρε πρίμο. Ηρέμησε ρε πρίμο. Ρε πρίμο, ηρέμησε. Είπαμε. Αν πάρω Piper. Για να δω λίγο το μάτι. Έχει πολλά τσάκια. Εδώ πέρα είμαι εγώ εδώ. Έχω βρει σχέδιο λοιπόν. Έχουμε αποστολές. Φύγαμε. Πήραμε το πιπέρι και πάμε στο τέταρτο ματσάκι μας. Άντι, πάμε 80 ώρες. Τι περιμένει ο Θανούλης? Θέλει να πάρω το παιχνίδι. Όχι ρε φίλε. Τι θα πάρω να... Κοιτάξτε νομίζω. Αν πάρω Λέον. Πάτησε ready. Αν έπαιρνα Λέον. Έχει πατήσει έτοιμο το που τον έβλεπε. Θέλει πάρα πολύ το Λέον. Ξέρετε τι θα ήταν ωραίο? Να έχεις το Brawl Stars, να κάνεις ανταλλαγές. Λίγο νεράκι. Πάμε. Κοιτάξτε, αυτό εννοούσα. Πάρτο. Πρέπει να γίνω στο χέρι δηλαδή. Ωραία, πάμε. Έχουμε, σου πούμε Piper. Εντάξει. Πάρτο. Τι χάνουμε. Κοίτα τώρα εδώ τι θα του κάνω. Τι θα του παίξω το γκριφ. Έλα ρε γκριφ. Δεν με φτάνει γκριφ. Εγώ σε φτάνω γκριφ. Είπα εγώ σε φτάνω γκριφ.
δυστυχώς δεν φτάνω. Εντάξει. Πέτυχε με. Ανοίγεις το θάρρος σου. Α, έλα. Μη το σκοτώνεις. Δεν σε έλειωθάνος από την. Το ξέχασα αυτό. Λοιπόν, είναι το τελευταίο μάτς. Για τελευταίο. Όλα. Πάρε το. Όπα. Star Drop. Για λίγο νομίζω πως ήταν. Τι λες ρε. Είπε και δεν skin. Οπα. Από πότε έπαιρνε skin. Αλλά όχι πως μ' αρέσει αυτό το skin, αλλά έδωσε το epic skin. Το epic skin. Έδωσε το epic Star Drop skin. Τέλος πάντων. Σύμνα ένας. Από εκεί δεν θα πας εσύ, θα πάω. Έλα τώρα. Ναι, τα ήθελε. Τα ήθελε, αν ερχόμουν εγώ όμως θα ήμουν αγνοϊκός. Αν τι με θέλεις εμένα, τι δεν θέλω εσένα, πες μου πως. Αλλά τόσο καιρό μπορούσα να πάω έτσι. Βάλει χρόνο. Κυριολεκτικά τώρα πήγαινα κοντά του. Θα δώσω. Τώρα γινόμαστε αόρατοι, δεν πίστευα. Έλα όσο θα είναι μια συνήθεια σου έχει γίνει. Να πηγαίνεις στους άλλους, έλα από εδώ μέσα. Έλα, χάνκα. Θες που το περνάω, βάζω τέτοιο. Έχετε πώς το. Παιδιά, δυστυχώς σήμερα δεν τα πήγαμε καλά. Περιμένετε. Δεν έχει τελειώσει το βίντεο. Έχουμε 2 τέτοια νομίζω. Πήραμε 2. Ναι. Έχουμε 100 ακόμα για τον Pro. Έλα, το φτάνουμε. Έχουμε άλλο ένα στράτο. Ωραία, σούπερ. Φανταστείτε Ramadan skin. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε!